Μου καλημέρα. Λοιπόν, τελειώνει. Γιατί ετοιμάζεστε για τις διακοπές σας, μου φαίνεται. Ετοιμάζομαι. Η αλήθεια είναι αυτή. Δεν κρατιέμαι, κυρία Παγώνη. Δεν κρατιέμαι. Να περάσετε καλά, φαίνεται τον τελευταίο καιρό. Φαίνεται. Ότι δεν κρατιέμαι ή ότι βάζουμε διακοπές. Είστε εσείς μία, κυρία Παγώνη. Θα κάνετε ποτέ τηλεόραση, αν σας το πρότεινα? Μαζί σας? Ναι, μαζί Όχι. μου. Όχι. Γιατί άλλο θα έκανε, κυρία Παγώνη? Δύο χαρακτήρες πάρα πολύ Αυτό έχει όμως δύσκολοι. ενδιαφέρον. Οι δυναμικοί χαρακτήρες έχουν ενδιαφέρον. Τι, να είναι ένας Θα δυναμικός. κάναμε υψηλά ποσοστά, αλήθεια είναι. Ναι. Αυτό, γι' αυτό σκεφτείτε το. Μην το λέτε. Πρέπει να Όχι, διαχειριστείς το όχι Λιάγκα, τώρα πάντως. προς το παρόν. Όχι, Προς το παρόν γιατρός. Ωραία, είμαι. μείνετε προς το παρόν. Μείνετε προς το παρόν. Δηλαδή, μην μου ρίξετε Ωραίο, μια χιλιόμετρα το προς το 100%. παρόν το λίγο, αφήνει μια το προς το ελπίδα. παρόν. Αφήστε μια ελπίδα, μια Η ηλιακτίδα. ελπίδα Τα πάντα κάφη πεθαίνει τίποτα τελευταία, στην όπως Σωστό. φαίνεται. Λοιπόν, Δεν μας είπατε όμως που θα πάτε διακοπές, εγώ θα το ρωτήσω. θα πάρω τα παιδάκια μου, Τελειώνετε, πρέπει να μας θα πείτε. πάρω τα παιδάκια μου και θα πάω στην Τίνο. Μόνο. Εντάξει, με τα παιδάκια σας λογικό είναι, αλλά θέλει και μια παρέα. Μόνοι μας δεν πάμε. Μετά δεν έχω αποφασίσει με την παρέα. Θα μας το πείτε όμως. Θα σας πάρω τηλέφωνο γιατί δεν θα έχω εκπομπή τότε. Αφού αγχώνεστε Θα και μας το ενδιαφέρεστε, πείτε, θα μας θα το σας πείτε. πάρω Γιατί τηλέφωνο είμαστε προσωπικά. Όλοι ενδιαφέρον. Skype ή τηλεφωνικά? Κυρία Παγώνη, πόσο φίλοι μας είστε? Να δώσει το όρι σου να λες Ματίνα μου πάω Κάνετε, εκεί. κυρία Παγώνη, αυτό που δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς. Πάντως εσείς από ό,τι κατάλαβα δεν είστε στο νοσοκομείο, διακοπούλες είστε. Γιατί? Όχι, με 4 μέρες στη Λίμνο για δουλειές. Δεν κάνετε και κανένα μπάνιο όμως εκεί. Το σπίτι. Ναι, έκανα, ναι, εντάξει. Εντάξει. Στις Αλλά Αμοθήνες θα το πήγατε, κυρία φροντίσω, Παγώνη. Να κάνω και ένα δεύτερο. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε λίγο στα σοβαρά Να τώρα. έρθετε και στη Λίμνο με το σκάφος. Δεν έχω σκάφος, ρε. Το πούλησα. Καλά, είναι δυνατόν. Άντε, ντε. Αυτό το σκάφος αυτό όλη εδώ. την εβδομάδα είχε τέτοια ζήτηση. Δεν και ήταν το θα δικό το- μου. Δεν ήταν Θα το το δικό μου. πουλήσω. Δεν ήταν το δικό μου. Κυρία Παγώνη, Καταλάβατε. κυρία Παγώνη, είστε ένας. Κυρία Αλλά μου Παγώνη, κάνατε πρόσκληση να πάμε με το σκάφος. Ναι. κυρία Παγώνη, Για του χρόνου, φέτος δεν έχω είστε σκάφος. ένα site μόνοι σας. Δεν υπάρχει. Τίτλους δίνετε δεκάδες τώρα. τίτλους. Λοιπόν, άντε, ευχαριστώ πολύ για σας. Πάμε λίγο στα Δεν σοβαρά. πειράζει, γιατί- σας προσκαλώ στη Λίμνο χωρίς σκάφος. Άντε, Με την μπράβο, παρέα εντάξει, σας. Ταπεινά, ταπεινά. Ευχαριστούμε Με πολύ. την παρέα σας, με την παρέα σας. Θα πάρω εδώ, παρέα μου είναι εδώ, τα παιδιά εδώ στο πρωινό. Λοιπόν, Τα παιδιά είναι για τη δουλειά μας, δεν είναι για τις διακοπές μας. γιατί άμα θέλω να κάνω και διακοπές με τα παιδιά, εγώ απαγορεύεται δηλαδή κιόλας. Κυρία Παγώνη, τι σας Έχει κάναμε? ανοίξει την Καλά, πώς ανακριτική λάμπα η μιλάτε κυρία όλοι Παγώνη. αν είναι δυνατόν. Αυτή το είναι η μοναδικό. Εγώ με Ελλάδα. τη Φωτεινή κυρία που λέγαμε Παγώνη. παλιό ότι τα έχουμε κιόλας, κάνουμε διακοπές κάθε καλοκαίρι στην Τίνο, έρχεται και κάθε 2 εβδομάδες, 3 η Φωτεινή. Κάνουμε διακοπές μαζί με τη Φωτεινή. Και με τη Θα Βουλγαράκη. δούμε το στη Πάσχα. Λίμνο, κυρία Βεβαίως. Και Παγώνη. με τη Βουλγαράκη το τρίμερο του Βεβαίως, 25 μαζί κάναμε. Γιατί και το καλοκαίρι μαζί δεν Ωραία, ήμασταν λοιπόν, πάλι. πάμε τώρα.